Επιστροφή λοιπόν εδώ στην μεγάλη παρέα του City Life και βέβαια εννοείται, όπως σας είπα και πιο μπροστά, σε τηλεφωνική επικοινωνία να μάθουμε τα τελευταία νέα του Μάνου Κατσαμπούρη και των Αθηνών γενικότερα. Βέβαια, με τον Μάνο έχουμε καιρό να μιλήσουμε και πραγματικά θέλω να το πω και ο Νέρο ότι μου έχει λείψει πάρα πολύ αυτό το αγόρι. Μάνο, καλησπέρα. Με πετυχέ μόλις μπαίνω, μάλλον σπίτι μου, μόλις μπαίνω. Να σου πω κάτι, αφού είπαμε 7 και 4, βλέπεις, εγώ στην ώρα μου είμαι ακριβώς. Και εγώ μόλις γύρισα σπίτι, ήμουνα στην Πάτρα. Να σε ενημερώσω ότι στην Πάτρα γίνεται ένας χαμός, έχουν μπει όλοι στο ρυθμό του καρναβαλιού. Εδώ έχουμε μπει εμείς, Μάνο. Δεν θα μπουν στην Πάτρα που είναι, ας πούμε, φαντάσου, και... το ένα πάρτι πίσω από το άλλο. Είχα πάει γιατί ήμουν κριτική επιτροπή, γίνανε χθες στα Καλλιστεία Νοτιού Ελλάδος. Η νικήτρια είναι ωραία. Τι, δεν άκουσα. Η νικήτρια ήταν ωραία που βγήκε. Ναι, ωραία κοπελίτσα. Ή θα τη δούμε πάλι σε κανένα γνωστό κανάλι να τη χλεβάζουμε την κοπέλα. Εγώ, να σου πω την αλήθεια, ψήφισα μελαχρινή, αλλά βγήκε ξανθιά. Τι να κάνουμε. Μάλλον αφού το ξανθό πουλάει, είδες, και εγώ από κοκκινομάλα έγινα ξανά ξανθιά. Δεν γίνεται. Μα είναι αυτό που λέμε ότι στους άντρες αρέσουν οι μελαχρινές, αλλά τελικά πάντα καταλήγουν με τις ξανθές. Ναι, συμφωνώ. Λοιπόν, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί δόθηκαν και άλλα βραβεία, ραδιοφωνικά βραβεία. Όλα τα μαθαίνεις. Όλα. Στην πόλη της Θεσσαλονίκης και έμαθα ότι σάρωσες. Είδα εκεί πέρα ο Παναγιώτης Μπουγιούρης. Παναγιώτης Μπουγιούρης. Ήταν τα ραδιοφωνικά βραβεία Ελλάδας και Κύπρου. Είχαν 74 συμμετοχές σε web radio και σε FM. Και βγήκα ως ο δημοφιλέστερος ραδιοφωνικός παραγωγός σε Ελλάδα και Κύπρο για το 2012. Η εκπομπή μου, το More Radio και εγώ. Να σου πω κάτι όμως, Μάνο, δεν είναι ένας τίτλος που απλά και μόνο σου δόθηκε επειδή είσαι ο Μάνος Κατσαμπούρης. Έτσι. Να πούμε ότι το 50% ήταν ψηφοφορία από τον κόσμο. Κοινού, ναι. Έτσι, και το άλλο 50% ήταν από επιτροπή η οποία υπήρχε εκεί. Η Κριτική Επιτροπή, να σε πληροφορήσω, ήταν γύρω στα 40 άτομα, η οποία έλεγχε τις εκπομπές που είχα κάνει. Ναι. Και έτσι ψήφισαν, ας πούμε, και το κοινό που είχα πάνω από 1.000 ψήφους. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Από εκεί και πέρα, μάλιστα, να σου πω και κάτι που δεν το ξέρεις. Έμαθα ότι βγήκε και σε εισαγωγικά με έκραξε ένας μουσικός παραγωγός, ο κύριος Τσαουσόπουλος. Από άλλο ραδιόφωνο. Ο κύριος Τσαουσόπουλος νομίζω είναι πού? Είναι στο Athens νομίζω. Στο Athens, ναι. Και γιατί βγήκε και σε έκραξε? Κοίταξε να δεις, επειδή εγώ είπα ότι μίλησα για την εκπομπή κάπου, είχα βγει στη τηλεόραση και είπα ότι έχω πολλούς ακροατές, γύρω στους 2.000 ακροατές. Εκείνος είπε ότι εντάξει, τι να μας πει τώρα αυτός, επειδή πήρε ένα βραβείο και έχει γύρω στους 2.000 ακροατές, εμείς έχουμε πολύ περισσότερους. Μάλιστα. Δεν έχω απαντήσει σε αυτό, απλά εγώ ήθελα να πω ότι ο κύριος αυτός είναι πολλά χρόνια. Και μπήκε στη διαδικασία να ασχοληθεί μαζί σου. Σε ένα μεγάλο σταθμό και για όνομα του Θεού δεν μπορεί να συγκριθεί με έναν άνθρωπο ο οποίος κάνει 1,5 χρόνο ραδιόφωνο, έτσι δεν είναι? Ναι, αλλά όμως να σου πω κάτι, δεν θέλω, ξέρω ότι είσαι γενικότερα ένα άτομο πολύ low profile, δεν θέλω να απαξιώνεις τη δουλειά σου με, όχι, κατάλαβες, σε εισαγωγικά, γιατί τον έτσουξε μάλλον. Μπορεί μέσα σε αυτόν τον 1,5 χρόνο που λες ότι κάνεις ραδιόφωνο, έχεις πάρα πολύ σωστή άρθρωση, η φωνή σου είναι καταπληκτική και είχες ίσως τους τετραπλάσιους καλεσμένους, από τους οποίους έχουν άλλα γνωστά και ίσως μεγαλύτερα ραδιόφωνα. Και κανάλια μπορώ να σου πω. Έτσι. Να μιλήσουμε για την Χριστίνα τη Χατζίδου. Να μιλήσουμε... Ελένη Χατζίδου. Ναι, συγγνώμη. Ελένη Χατζίδου, ναι, συγγνώμη. Είχες και την Χριστίνα την... Μπερδεύτηκα τώρα. Γενικότερα είχες πάρα πολλούς καλεσμένους και αυτό δεν είναι τυχαίο. Έτσι. Ο τελευταίος μου καλεσμένος ήταν ο Νίκος Γκάνος προχθές. Και περιμένω σύντομα και την Αγγελική Λιάδη. Έτσι, είχες και συγκροτήματα. Δηλαδή τώρα αν καθίσουμε και λέμε ποιοι ήρθανε καλεσμένοι στη δικιά σου την εκπομπή... Όχι, εντάξει, δεν χρειάζεται. Θα πρέπει να κλείσω εκπομπή, Μάνο. Όπως ξέρεις, η δυσφήμιση είναι η καλύτερη διαφήμιση. Και ξέρεις πολύ καλά ότι εγώ δεν ασχολούμαι, γι' αυτό και δεν βγήκα να απαντήσω. Τώρα, επειδή ήρθε η συζήτηση και είσαι εσύ που εσύ είσαι φίλη μου κιόλας,
Ήδη συζήτηση και το είπαμε. Δεν ασχολούμαι. Εντάξει, τώρα μπορεί να ήθελε για να το πει ο άνθρωπος, καλά έκανε. Όσο τα πιάνει, λέει, αλεπούτα, κάνει κρεμαστάρια. Ναι, δεν πειράζει, να είμαστε καλά. Εμένα με διαφήμισε, ξέρεις πόσοι άνθρωποι το ακούσανε. Και τώρα να δεις άλλοι πόσοι το ακούνε. Καλό και δεν μου έκανε. Αυτό εδώ έγινε, ας πούμε, αυτό το είδος της φήμησης προς το πρόσωπό σου. Για μένα είναι διαφήμιση. Σε κανάλι, σε ραδιόφωνο, ας πούμε, ο Νέαρ. Πού έγινε? Έγινε στον αέρα, στην εκπομπή του. Και το άκουσε κάποιος δικός σου άνθρωπος, ο οποίος βγήκε... Τα ακούσαν αρκετοί άνθρωποι, ναι, και με πήρανε. Και μου λένε, μα γιατί σαχώνει, λέει, για το βραβείο και ότι είχες 2.000 ακροατές. Λέω, καταρχήν, για web radio και 2.000 ακροατές είναι πάρα πολύ καλά. Γιατί όπως ξέρεις και η εκπομπή είναι νούμερο 1. Τελική, γι' αυτό βραβεύτηκε κιόλας. Τώρα γιατί... Να κάνω και μια άλλη ερώτηση εγώ. Από τη στιγμή που κάποιοι άνθρωποι θεωρούν καλές τις εκπομπές τους και στο συγκεκριμένο θεσμό των ραδιοφωνικών βραβείων μπορούν να λάβουν μέρος όσοι νομίζουν ότι έχουν τα κότσια ότι θα πετύχουν. Γιατί δεν μπήκαν σε αυτή τη διαδικασία? Δεν ξέρω, θα σε γελάσω. Γιατί δεν δώσανε τα ονόματά τους για να μπουν και αυτοί στη διαδικασία αυτή, να πούνε ότι θα διαγωνιστούμε κι εμείς? Ίσως μπορεί να είναι υπερόπτηση ή να νομίζουν ότι δεν χρειάζεται ή δεν ξέρω τι. Εγώ μπήκα στη διαδικασία, κέρδισα και είμαι πολύ χαρούμενος. Γι' αυτό με τιμά το ότι βραβεύτηκα. Είναι μεγάλη μου τιμή αυτό. Συγκινήθηκα πάνω στο stage εκεί που ανέβηκα. Έχασα τα λόγια μου. Ευτυχώς ήταν μπροστά μου τα κορίτσια για σπίτι και τις είδα και έτσι μίλησα λίγο γιατί είναι φίλες μου. Και ανέβηκε και ο Παναγιώτης ο Μπουγιούρης βέβαια, ο οποίος είναι και φίλος και με βράβευσε. Είναι σημαντικές στιγμές που εκείνη τη στιγμή, ξέρεις τι, δεν είναι να το δεις, ας πούμε, λίγο σε στυλ ψώνιου, ότι εγώ βραβεύτηκα. Δεν είμαι ψώνιο, ποτέ δεν είμαι και το ξέρεις εσύ. Η βράβευση της δουλειάς σου, της αγάπης σου, γιατί κανένας δεν κάνει ραδιόφωνο μόνο και μόνο επειδή είναι ψώνιο. Το ραδιόφωνο, έτσι, είναι ένας τρόπος έκφρασης. Έχει να κάνει με μουσική, έχει να κάνει με μελωδία, έχει να κάνει με στίχο. Άρα λοιπόν δεν νομίζω ότι οποιοσδήποτε άνθρωπος μπορεί να κάνει ραδιόφωνο. Δεν είναι εύκολο και το ξέρεις. Και εσύ πολύ καλά. Καλά, εντάξει. Εγώ έχω 15 χρόνια στην πλάτη μου. Άστο, αυτό εδώ είναι τραγικό. Αλλά είναι στιγμές ωραίες που ζεις εσύ και ο ακροατής σου μόνο, οι ακροατές σου. Όσες χιλιάδες κι αν είναι αυτοί. Ζω μεγάλες στιγμές και πίστεψέ με το ότι έχω καλεσμένους. Το ξέρεις πολύ καλά ότι δεν είναι και εύκολο να τους πετυχαίνεις τους καλεσμένους, γιατί μπορεί να λείπουν, μπορεί να έχουν διάφορα. Και σε συγκεκριμένες ώρες. Ακριβώς, και προσπαθώ για αυτό που κάνω. Οπότε ήταν μεγάλη μου τιμή πραγματικά αυτό που έγινε. Να πάμε λίγο και στην Χατζίδου, στην Ελένη μας. Χειρότερα δεν γίνεται. Λοιπόν, έβγαλε μία τραγουδάρα, έβγαλε μία κομματάρα, η οποία πραγματικά σε ραδιόφωνα δεν υπάρχει περίπτωση, ανά μια μισή ώρα το maximum, να μην δεν παίξει το συγκεκριμένο τραγούδι. Τι έχει γίνει με αυτή την κοπέλα, Μάνο? Για μένα είναι το τραγούδι της χρονιάς. Αν εξαιρέσεις το Φαινόμενο Παντελίδης βέβαια, ο οποίος είναι νούμερο 1, παίζει παντού, είναι φοβερός άνθρωπος, τον έχω γνωρίσει, καλό παιδί, επιτυχιάρες. Είναι το νούμερο 1 τραγούδι της Ελένης. Τώρα από εκεί και πέρα έκανε πολλά live στην επαρχία που ήμουνα και μαζί της. Ήτανε όλα δυνατά, γέμισε μαγαζιά. Γι' αυτό και της έγινε και η πρόταση να πάει ως πρώτο γυναικείο όνομα δίπλα στον Κωνσταντίνο Αργυρό, στο Ποσειδόνιο. Να και η είδηση. Αυτό είναι κλεισμένο. Ναι, την άλλη Πέμπτη ξεκινούν, 21 Μαρτίου, και θα είμαι εκεί βέβαια, εγώ στην πρεμιέρα. Εδώ πέρα σε είδαμε δίπλα της να χορεύεις κιόλας στο συγκεκριμένο τραγούδι. Υπάρχουνε τα βίντεο. Υπάρχουν ντοκουμέντα. Υπάρχουνε, γι' αυτό είναι τα καλά. Και βέβαια είναι πάρα πολύ ωραίο, ξέρεις Μάνο μου, γιατί εμένα μου αρέσει πάρα πολύ όταν βγαίνουν καινούριες φωνές, οι οποίες δεν μοιάζουν με αυτές που ήδη υπάρχουν. Ωραία, τώρα είπες κάτι πολύ καλό που το είπα και εγώ, γιατί της έχω πει ότι έχει ξεχωριστή φωνή και εγώ, και είναι ξεχωριστή φωνή. Η Ελένη δουλεύει 10 χρόνια, Χρυσή. Μάλιστα. Απλά έγινε αυτό το μπαμ τώρα, μακάρι να συνεχίσει και να είναι έτσι. Της το εύχομαι γιατί είναι καλό παιδί και έχει δουλέψει πολύ γι' αυτό, κατάλαβες.
Και πραγματικά πρέπει να βγαίνουν καινούργιες φωνές και καινούργια παιδιά, να δίνουμε χώρο σε όλα τα μέσα. Βέβαια, δεν συμφωνώ στο άλλο που λένε, ότι πρέπει να βγαίνουν καινούργιες φωνές και να αποσύρονται κάποιες άλλες. Όχι βέβαια. Νομίζω ότι μία φωνή όσο έχει να δώσει, πρέπει να είναι εκεί και να υποστηρίζει όσο καλύτερα μπορεί. Δηλαδή τώρα μπορούμε να πούμε ότι τώρα 22-23 του μηνός που έχει πρεμιέρα η Άννα Βύση με τους Δαίμονες. 22 η Βύση, ναι. 22, ότι πρέπει να αποσυρθεί. Όχι, γιατί φτάνει, βέβαια, ας πούμε, είναι πόσα χρόνια στην ελληνική δισκογραφία. Η Άννα η Βύση είναι φαινόμενο, είναι star με όλη τη σημασία της λέξεως. Και όχι βέβαια και να αποσυρθεί και πολύ καλά κάνει και τους ανεβάζει τους Δαίμονες. Τους είχα δει και πιο παλιά που τους είχε κάνει. Ξέρεις τι γίνεται, έτσι. Βγαίνει ο καθένας και λέει να αποσυρθεί ο Πάριος, να αποσυρθεί η Μαρινέλα, να αποσυρθεί η Αλεξίου, να αποσυρθούν αυτοί και ποιοι να βγουν. Ναι, ποιοι να μείνουν, αυτοί που πάνε στα διάφορα reality, οι οποίοι είναι κάποιοι καλοί βέβαια, αλλά είναι και κάποιοι να που μπαίνουν με άλλα. Δεν θα ξεχνάμε και αυτό το Ελλάδα έχει, όχι η Ελλάδα έχει ταλέντο, τα παλιά τα χρόνια που ήταν με τον κύριο Γερμανό. Ο Θέμης ο Αδαμαντίδης βγήκε από ένα τέτοιο είδος παιχνίδι. Κάτσε, εσύ λες για τον Άι Ευκαιρία. Άι Ευκαιρία, μπράβο. Με τη Ροζίτα Σόκου, τη Σάσα Ντάριο. Το Κατσαρό και ούτω καθεξής. Κατσαρός, παλιές εποχές, βεβαίως, ναι. Μα δεν, είναι κρίμα πολύ να μην δέχονται ότι έχουν περάσει από reality, γιατί υπάρχουν τραγουδιστές που λένε ότι δεν θέλουμε να θυμόμαστε ότι ήμασταν σε reality. Και είναι ντροπή για μένα αυτό, γιατί από εκεί αναδείχτηκαν. Έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Και από εκεί τους γνώρισε ο κόσμος και δούλεψαν. Τώρα από εκεί και πέρα, ο Νίκος Οικονομόπουλος βγήκε από reality. Βεβαίως, και είναι φοβερός. Κρατήθηκε, έδωσε στον κόσμο, είχε φωνάρα, έκανε σωστές επιλογές, δεν κοίταξε ποτέ με την προσωπική του ζωή να δελεάσει τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ακριβώς. Έτσι, και κράτησε. Ο Νίκος είναι και low profile γενικά σαν άνθρωπος. Όποιος τώρα βγαίνει και λέει σήμερα είμαι με τον Μάνο, αύριο είμαι με τον Σάβα, μεθαύριο είμαι, δεν ξέρω κι εγώ με ποιον είμαι, έτσι. Δεν είναι καλό αυτό. Αυτό είναι ωραίο. Δεν είναι καλό να εκθέτεις την προσωπική σου ζωή. Ναι, αλλά όμως αυτά τα άτομα, ξέρεις, μπαίνουν στη διαδικασία και ξέρεις τι κάνουνε, Μάνο μου. Ακούω, ναι, πες μου. Κάνουνε τον μπαμ, μαζεύουνε τα λεφτά και μετά, επειδή η δουλειά τους δεν αξίζει και δεν μεταδίδεται και δεν ζητιέται στα ραδιόφωνα, πηγαίνουν και λένε «Μάνο, πάρε 5 εκατοστάρικα, πάρε 2 εκατοστάρικα», ανάλογα τι θεαματικότητα έχει το ραδιόφωνο, έτσι. Ακριβώς, ναι. Και μετά βγήκε όλο αυτό εδώ το καινούριο το φασούλι που μου θυμίζει πάρα πολύ Φακελάκι σε γιατρό, έτσι. Ναι. Μου το θυμίζει πάρα πολύ αυτό. Και σου λέει, εγώ θα τα χώσω σε γνωστούς ραδιοφωνικούς, παύλα, υπεύθυνους ραδιοφωνικών σταθμών, να μεταδίδουν το τραγούδι μου 5-6 φορές την ημέρα και αυτό κοστίζει 2.000. Δηλαδή και εγώ τώρα να πάω να βγάλω ένα τραγούδι. Έτσι, να είμαι φορτωμένη από πίσω όμως, να έχω λεφτά, να έχω background. Ναι. Και να πάω και να το πιάσω το χ και το ψ που στο συνάφι μας γνωρίζουμε πολύ καλά το ποιοι είναι αυτοί. Άσχετα που δεν θέλουμε να τα λέμε ο Νέαρ. Γιατί ακούγονται. Να του δώσω και 5.000, την άλλη μέρα θα είμαι πρώτη. Συμβαίνουν αυτά, αλλά εμένα προσωπικά δεν μου έχει τύχει να ούτε για φακελάκι, μου έχει τύχει να μου πούνε να έρθουν κάποιοι καλλιτέχνες στην εκπομπή, απλά δεν είχα χρόνο για να έρθουν. Κάποια στιγμή θα περάσουν πάρα πολλοί καλλιτέχνες από την εκπομπή μου. Αλλά προηγούνται αυτοί που, όπως και να το κάνεις, κοιτάμε και την ακροματικότητά μας. Έτσι δεν είναι? Βέβαια. Προηγούνται αυτοί που θα μου φέρουν νούμερα πρώτα. Εντάξει, αυτό έτσι δεν είναι και το σωστό? Έτσι ακριβώς. Αλλά ταυτόχρονα αν το κάνεις και με ένα συνδυασμό με νέα άτομα, τα οποία κάνουν τώρα, δηλαδή πριν από χρόνια, Μάνο μου, όταν είχα βγάλει τη Θέλξη με το «Έχεις τα μάτια που λατρεύω», εγώ αυτό το τραγούδι το έπαιζα 3 χρόνια πριν βγει και γίνει επιτυχία. Όλοι με κοροϊδεύανε. Αλήθεια, δεν το ήξερα αυτό. Όλοι με κοροϊδεύανε. Το τραγούδι αυτό έγινε επιτυχία μετά από 2-3 χρόνια της Θέλξης. Με στίχους και μουσική Γιάννη Μαλιά και Ιορδάνη Παύλου.
Φαντάσου. Δηλαδή... Όπο η Φέληξη, τι ωραία γυναίκα. Τι μου τη θύμισες τώρα. Πού είναι η Φέληξη μας? Πού είναι? Αυτό εδώ το σύστημα. Ήταν Ρωμαίο, τελείωσε το Ρωμαίο τώρα. Θα κάνει λαϊβάκια. Εκεί. Κάτι θα ετοιμάζει και εκείνη. Όπου βρούμε. Θέλω να μάθεις νέα της. Πραγματικά έχω πάρα πολύ καιρό να μιλήσω με τη Φέληξη. Και είναι πολύ καλό παιδί, παρεπιπτόντως. Άνθρωπος που χαμογελάει, μην το φοβάσαι, Μάνο μου. Ακριβώς, έτσι. Τον άνθρωπο που χαμογελάει. Ακριβώς. Τώρα εσύ τι ετοιμάζεις, τι θα κάνεις μετά, γιατί καλά τα είπαμε, καλά κοτσουμπολέψαμε. Εγώ καταρχήν θα πάω να κάνω κούλουμα στη Λευκάδα. Το τρίμηνο μου θα είναι εκεί. Εντάξει, τώρα αυτό μου τα λες στο on air για να σκάσω. Εντάξει. Και από εκεί και πέρα το ραδιόφωνο μου έχει γίνει πρόταση, μάλλον είναι από το σταθμό, για να πάει τηλεοπτικό, το More Radio μαζί με κάποιον από το MAD να βγει και σε τηλεοπτικό κανάλι. Μάλιστα. Είμαστε στο ψάξιμο, γύρω στον Απρίλιο ίσως γίνει αυτό. Δεν σου κρύβω ότι περιμένω πρόταση, αν και λάθος εποχή μου ήρθε, τηλεόραση. Θα ήθελα να κάνω επιτέλους τηλεόραση. Και θα δούμε, να είμαστε καλά. Μπήκες μέσα σε τουρκικές ταινίες. Πήρες βραβεία. Νομίζω ότι από πέρσι αρχίζει να σου πηγαίνει καλά, Μάνο. Μακάρι. Τρέχουμε για να έχουμε. Ετοιμάζεις κάποια άλλη εμφάνιση τώρα, αυτό το χρονικό διάστημα, με κάποιες από τις φίλες σου? Εντάξει, αυτά δεν είναι προγραμματισμένα όλα. Ετοιμάζουμε με τον Δημήτρη το Γιώτη που έχει αυτός μεγάλη επιτυχία, με το «Ενέ το έχω». Ετοιμάζετε εμφανίσεις εκεί όλη η παρεούλα μαζί? Ναι, εντάξει, ανάλογα πώς θα τύχει με τις δουλειές. Βέβαια να πούμε ότι πηγαίνεις σαν guest, έτσι, ότι πηγαίνεις σαν guest, δεν πηγαίνεις... Και επιτέλους πρέπει να ξανάρθουμε και στην Καβάλα. Να καλοκαιριάσει. Η Καβάλα. Να καλοκαιριάσει λίγο νομίζω. Ναι, να ανοίξει και ο καιρός, γιατί να είμαστε και πιο ευδιάθετοι έτσι. Μετά ξέρεις τι παραλίες έχω να σε πάω? Άσε. Θα μαυρίσουμε λίγο γιατί ασπρίσαμε. Μάνο μου, χάρηκα πάρα πολύ. Δεν μου λες, τώρα που έχουμε και περίοδο καρναβαλιών, ντύθηκες τίποτα? Όχι, φέτος δεν έχω ντυθεί, αν και μου είπαν σήμερα που μίλησα με τη Λευκάδα για να επιβεβαιώσω το τριήμερο, μου είπαν ότι μου έχουν μια στολή άγγελος. Τώρα πώς θα είναι η στολή και τι θα είναι, τι μου έχουν βρει εκεί οι φίλοι μου, θα σε γελάσω. Αν ντυθώ, θα δεις φωτογραφικό υλικό στο Facebook. Εννοείται ότι θα το βγάλω κατευθείαν, γιατί ξέρεις, εγώ μη δω κάτι στο Facebook. Ξέρεις, ότι κατευθείαν, ας πούμε, λειτουργεί ακαριέα. Δεν κάθομαι ούτε καν να το σκεφτώ. Έχω τα περσινά, το καρναβάλι της Ξάνθης που είχα λάβει μέρος. Τώρα φέτος για να δούμε. Πέρσι ήσουν στην Ξάνθη? Στην Ξάνθη τα τελευταία 3 χρόνια μαζί. Ήσουν παρουσιαστής? Όχι, ήμουνα σε group. Είπα και εγώ πώς και δεν σε είδα, γιατί εκεί πέρα πέρσι πήγα εγώ και παρουσίασα το καρναβάλι της Ξάνθης. Και λέω πώς δεν τον είδα το Μάνο εκεί. Group, ήμουν τίγρης. Ντυμένος, αυτά είναι. Τίγρης. Δεν Υπάρχει μου λες. φωτογραφικό υλικό. Πιστεύεις ότι ο κάθε άνθρωπος ντύνεται έτσι όπως νιώθει? Βεβαίως. Εγώ δεν θα έβαζα κάτι που δεν θα μου άρεσε. Άρα δηλαδή αισθανόσουν πέρσι λίγο μέσα σου τίγρης. Φέτος δηλαδή τη στολή του Αγγέλου θα τη βάλεις, είναι κάτι που σε αντιπροσωπεύει? Γιατί όχι. Μια χαρά παιδί δεν είμαι? Το καλύτερο από όλα. Είμαι μου λένε. Καλό παιδί είμαι μου λένε. Άγγελος, ορίστε, τι άλλο θέλω. Να βρούμε και καμία καλή κοπέλα να σε παντρέψουμε κάποια στιγμή, όχι τώρα. Κάποια στιγμή θα γίνει κι αυτό. Όχι όταν έρθει τώρα. Η ώρα του. Δεν όχι βιάζομαι. Τώρα. Αργότερα. Όλα στην ώρα τους. Όλα στην ώρα τους. Ακόμα είμαστε μικροί. Μάνο μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν κοντά μου. Εγώ ευχαριστώ. Έτσι, θα τα ξαναπούμε σύντομα. Και βέβαια εννοείται ότι οτιδήποτε έχεις, τηλεφωνάκι. Έτσι, τα φιλιά μου στην Καβάλα και την αγάπη μου στο Center TV, που με στηρίζει και εμένα. Να σε καλά, πουλάκι μου. Βέβαια. Φιλάκια πολλά. Καλό απόγευμα. Καλό βράδυ.